Μας τώρα έχουμε έναν πολύ δημιουργικό άνθρωπο, ο οποίος θέλει για την πατρίδα του, αλλά και επειδή είναι και συντοπίτης μου από τη Θεσσαλονίκη, ξεκινά να δώσει νέα δεδομένα πραγματικά σε αυτό που λέμε ενέργεια, την πράσινη βιομηχανία της Ευρώπης, η οποία πρέπει να ξεκινήσει από την Ελλάδα και ξεκινά από την Ελλάδα, την ευρωπαϊκή απάντηση στη βιώσιμη ανάπτυξη, την κυκλική οικονομία και τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής. Και έχουμε κοντά μας τον κύριο Στέργιο Λογοθετίδη. Καλησπέρα κύριε Λογοθετίδη. Καλησπέρα σας κύριε Μαργαρίτη από τη Θεσσαλονίκη. Τι κάνετε, λοιπόν? Δεν θυμάστε την παλιά μας γνωριμία όταν είχα φτιάξει το γραφείο τύπου στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο επί Αντωνίου Μάντη και πάντοτε ανήσυχος και δραστήριος, τώρα ο πρόεδρος του συνδέσμου HOPE και συντονιστής των εμβληματικών ευρωπαϊκών έργων Flex to Energy and Coop Nano. Τι με θυμίζετε τώρα, αυτό είναι πριν 30 χρόνια δηλαδή. Βέβαια, αυτά όμως μένουν, αλλά δεν ξεχνάμε. Παραλίγο, ναι, δεν το είχα πάρει είδηση. Να είστε καλά λοιπόν. Πριν πούμε σε λεπτομέρειες, να πούμε ότι έχουμε το μεγάλο συνέδριο στην Αθήνα, 30 Οκτωβρίου, 1 Νοεμβρίου. Η λατρεμένη Στελίνα Μαργαριτίδου έχει δώσει όλες τις πληροφορίες στο Ντιβάνι Κάραβελ. Λοιπόν, πάμε γρήγορα να δούμε λιγάκι. Η πράσινη βιομηχανία της Ευρώπης ξεκινά από την Ελλάδα τελικά. Τι θα πούμε στο συνέδριο αυτό, τι καλό θα ακούσουμε? Θα ακούσουμε ακριβώς τα θέματα αυτά τα οποία διαπραγματεύονται, πώς δημιουργείται αυτή η βιομηχανία η καινούργια. Βεβαίως στο συνέδριο να πούμε ότι που γίνεται στο Ντιβάνι είναι το 13ο. Ξεκίνησε δηλαδή νωρίτερα από το 2012. Είμαστε εκεί, το Δημοτικό Ραδιόφωνο Πειραιά, το κανάλι 90,4 FM θα είναι στο συνέδριο για να το παρακολουθήσουμε με ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Η βιομηχανία αυτή λοιπόν έχει φτάσει να πραγματοποιείται τώρα και μάλιστα η Ελλάδα μας είναι μπροστά, είναι αυτή η οποία καθοδηγεί την κούρσα, μια και πήρε την μεγαλύτερη χρηματοδότηση να χτίσει το πρώτο πρότυπο εργοστάσιο σύμφωνα με τις αρχές της βιομηχανίας 4.0, των αυτοματισμών, αυτό που λέμε σαν artificial intelligence, όλα αυτά τα μεγάλα δεδομένα που ακούμε στην πράξη να πραγματοποιούνται με το πρώτο εργοστάσιο. Επομένως, να είναι πράσινο, να είναι καθαρή το clean energy και το clean βιομηχανία που λέμε, επομένως για να παράξει την πράσινη ας το πούμε ενέργεια αλλά και φωτισμό. Είστε αισιόδοξος γι' αυτό, είναι εφικτό? Τέτοια εργοστάσια, το πρώτο που χτίζεται με χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και έχει μεγάλη σημασία αυτό εδώ πέρα γιατί επιλέχθηκε ότι η βιομηχανία γυρίζει πίσω στην Ευρώπη. Το ίδιο είπαν και οι Αμερικάνοι δηλαδή εδώ και λίγα χρόνια, πρέπει να γυρίσει πίσω. Καταλαβαίνουν ότι η βιομηχανία κυρίως στην ενέργεια και σε αυτές τις τεχνολογίες που αναφερόμαστε δεν μπορεί να είναι εκείνη η παλιά την οποία την έχασε η Ευρώπη και την πούλησε κυρίως οι Γερμανοί στην Κίνα εδώ και 15 περίπου χρόνια. Άρα πρέπει να πάει σε αυτό το καινούριο που αναπτύχθηκε εδώ στην Ευρώπη, και η Θεσσαλονίκη, το κέντρο νανοτεχνολογίας και οι εταιρείες που δημιουργήθηκαν γύρω από εκεί το αξιοποίησαν τα τελευταία 20 χρόνια. Με θυμούσατε 30 χρόνια. Το εργαστήριο τεχνολογίας είναι από το 1991. Λοιπόν, αυτό που έτρεχε και ξεκίνησε από το Αριστοτέλειο, μαζί λοιπόν με πολλά άλλα κέντρα στην Ευρώπη και εταιρείες, δημιούργησαν αυτό το καινούριο, την καινούργια, ας το πούμε, επαναστατική διαδικασία, τα οργανικά ηλεκτρονικά. Και επομένως το πρώτο εργοστάσιο, λέει, αφού έχουμε τόσο μεγάλη παράδοση και έχουν επενδυθεί τόσα πολλά χρήματα ιδίως στην περιοχή της Θεσσαλονίκης, είναι ελληνική τεχνολογία και ευρωπαϊκή τεχνολογία, πρέπει να κάνουμε το πρώτο εργοστάσιο στην Ευρώπη και επομένως αυτό ήρθε και γίνεται στην Ελλάδα. Πρακτικά κύριε Λογοθετίδη, γιατί ακούει ο κόσμος για να καταλάβει, πάμε στην τρίτη γενιά φωτοβολταϊκών. Τι ακριβώς θα είναι αυτά? Γιατί την μία μέρα του συνεδρίου την έχετε αφιερώσει στη νέα παγκόσμια τάση της χρήσης των αγροβολταϊκών και του επιτυχημένου παραδείγματος του θερμοκηπίου της Organic Electronic Technologies. Ακριβώς. Λοιπόν,
Τι γίνεται πρακτικά, δηλαδή τα παλιά φωτοβολταϊκά πάνε στα σκουπίδια, με λίγα λόγια να καταλάβει ο κόσμος, έρχονται νέα φωτοβολταϊκά τα οποία θα επιδοτούνται, δεν θα επιδοτούνται, θα έχουν καλύτερη παραγωγή, θα είναι πιο φιλικά στο περιβάλλον. Ο πολιτισμός μας και η τεχνολογία μας ποτέ δεν πετάει τίποτα, παρά μόνο πετιέται από μόνο του όταν έρθει η στιγμή του. Τα άλογα φύγανε πριν 100 χρόνια σε χρόνο ρεκόρ μέσα σε παγκόσμιο πόλεμο και αντικαταστάθηκαν με τα αυτοκίνητα. Αλλά ήταν η απέτηση, οι άνθρωποι δεν ήθελαν πλέον τα άλογα, ήθελαν να πηγαίνουν γρηγορότερα. Το ίδιο γίνεται και με την τεχνολογία την καινούργια. Δεν θα την πετάξουμε την τεχνολογία που υφίσταται μέχρι τότε που δεν θα μας είναι άχρηστη. Και θα μας είναι άχρηστη όταν θα δούμε ότι κοστίζει πολύ, δεν μας παρέχει παρά μόνο ορισμένες λύσεις, οι οποίες σήμερα ακόμη είναι θετικές, αλλά από τη στιγμή που θέλουμε να τα βάλουμε στα παράθυρά μας, να βλέπουμε έξω, να είναι διαφανή τα παράθυρα και να παράγουμε ενέργεια και τα κτίρια μας να τα θερμαίνουμε το χειμώνα, να μας δίνουν αυτή την ενέργεια, ή να τα δροσίζουμε ψήξη το καλοκαίρι, ή να τα βάζουμε στα θερμοκήπια μας πάνω που έχουμε υποδομές έτοιμες, ή στα αυτοκίνητά μας πάνω στις οροφές, ή πάνω στα ξενοδοχεία μας, στις πέργολες παντού, στα ρούχα που φοράμε για να γινόμαστε ενεργειακά ανεξάρτητοι. Ή στα δημόσια κτίρια, εγώ θα έλεγα καλύτερα να ξεκινήσουμε. Μέσα στο παιχνίδι, έξυπνες πόλεις μιλάμε, τότε τα συμβατικά φωτοβολταϊκά δεν θα μπορούν να αντέξουν, επομένως σταδιακά. Σήμερα θα αρχίσουν να απορρίπτονται γιατί είναι δωρικά. Είναι άκαμπτα, είναι βαριά, δεν περνάει φως από μέσα κτλ. Μιλάμε λοιπόν, αυτή είναι η τρίτη γενιά, η οποία μας δίνει μερικές δυνατότητες. Την πρώτη δυνατότητα να βλέπουμε μέσα από αυτά. Άρα μπαίνουν στα παράθυρά μας ή να μπαίνουν πάνω στα θερμοκήπια και να περάγεται. Θα επιδοτούνται. Θα επιδοτούνται, πώς θα τα βάλει ο κόσμος? Τα φωτοβολταϊκά τα οποία σήμερα τοποθετούμε ξεκίνησαν μόνο με επιδοτήσεις στην Ευρώπη από το 2004, 5, Σωστά. 6, 7, 8. Αν δεν επιδοτούνται, δεν θα γινόταν αυτή η βιομηχανία, την οποία την έχασε τελικά η Ευρώπη το 11-12, γιατί την πούλησε στην Κίνα και η Κίνα σήμερα παράγει το 98% και όλοι οι υπόλοιποι στην υδρόγειο το 2%. Εμείς, η Ευρώπη και η Ελλάδα, είμαστε χρήστες, παίρνουμε, αγοράζουμε και το τοποθετούμε. Λοιπόν, τη χρηματοδοτήσαμε για να αναπτυχθεί, γιατί καμιά τεχνολογία δεν αναπτύσσεται χωρίς χρηματοδότηση, επιδότηση στην αρχή, για να αρχίσουν οι άνθρωποι να την καταλαβαίνουν. Λοιπόν, τώρα τα φωτοβολταϊκά, αυτά η τρίτη γενιά, είναι ένα είδος, είναι μια τεχνολογία, είναι μια διάταξη συσκευή. Δίπλα είναι και ο φωτισμός. Τα LED που ξέρουμε, και αυτά είναι τα συμβατικά, και αυτά βασίζονται στους ανόργανους ημιαγωγούς, ενώ τα OLED, ακούμε μερικές από τις τηλεοράσεις, είναι οργανικά. Δηλαδή η ίδια τεχνολογία με αυτή που λέμε τρίτη γενιά των φωτοβολταϊκών, και ο φωτισμός, αλλά και οι αισθητήρες. Και θέλουμε κυρίως και ενεργειακή αυτονομία στη γεωργία και την κτηνοτροφία. Βεβαίως. Και θέλουμε ενεργειακή ανεξαρτησία, θέλουμε και φωτισμό αργότερα, διότι το χειμώνα η μέρα μας μικραίνει και θέλουμε να παράγουμε περισσότερες ντομάτες ή φρούτα ή οτιδήποτε. Πρέπει να φωτίσουμε και φωτίζουμε και θέλουμε ενέργεια. Ο φωτισμός λοιπόν είναι το δεύτερο, και το τρίτο είναι αισθητήρες. Έχουμε γεμίσει παντού αισθητήρες, στα αυτοκίνητα, στα θερμοκήπια, στα μεγάλα, στα σπίτια τα δικά μας. Θέλουμε αισθητήρες και θέλουμε και στα φορέσιμα πάνω εκεί που προπατάμε, να μετράμε τη θερμοκρασία μας, τους παλμούς, να στέλνουμε, θα δούμε τέτοια αποτελέσματα κάτω στο συνέδριο αυτό εδώ, άλλη ελληνική εταιρεία από εδώ από την περιοχή, να παρουσιάζει και να μετράει καρδιακούς παλμούς για παράδειγμα. Άρα θα έχουμε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα 30 και 1 Νοεμβρίου. Θα είμαστε εκεί, πάμε σε νέες μορφές ενέργειας. Η πράσινη βιομηχανία λοιπόν της Ευρώπης, κεντρικό σύνθημα, ξεκινά από την Ελλάδα. Και εγώ πραγματικά να σας ευχαριστήσω που σας είχαμε σήμερα φιλοξενούμενο, και καλούμε τον κόσμο στο Divani Caravel, τους επιστήμονες, τους πολίτες, όσοι ενδιαφέρονται για να δουν τι γίνεται, να παρακολουθήσουν το συνέδριο αυτό. Σας ευχαριστούμε. Και εγώ ευχαριστώ πολύ και εύχομαι λοιπόν πολλοί συντοπίτες και πατριώτες να έρθουν να το δουν, γιατί είναι διεθνές το συνέδριο, να το πούμε. Έρχονται άνθρωποι από όλη την υδρόγειο, ειδικοί στο αντικείμενο, εταιρείες, και επομένως υπέροχα. Ακούσουμε πολλοί Έλληνες. Και θα μπει το εργοστάσιο σε λειτουργία πότε με το καλό στη Θεσσαλονίκη?
τα μέσα του 25. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Λογοθετήδη. Καλή δύναμη. Καλησπέρα από τον Πειραιά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.